Όταν ο τόπος σου σου δίνει τα καλύτερα, γιατί να πας αλλού? Μένεις Χαλκιδική και απολαμβάνεις τα πιο αγνά τοπικά προϊόντα. Κρασί, ελιές, λάδι, τυροκομικά. Στηρίζουμε τα δικά μας ποιοτικά και αγνά προϊόντα, γιατί μας συμφέρει. Επιμελητήριο Χαλκιδικής, τμήμα επικοινωνίας. Είσαι στο επιμελητήριο, έχεις προνόμια. Δηλαδή μια ποιητική βραδιά που
σκοπός της είναι να ψυχαγωγήσουμε τον κόσμο εδώ τον τοπικό, τους τοπικούς φορείς. Και αυτό είναι δημιουργημένο και φτιαγμένο μια ιδέα από το γυμνάσιο της Ενικήτης και μαζευτήκαμε μια παρέα που έχουμε κέφι και έχουμε όρεξη και δημιουργήσαμε αυτή την βραδιά πολιτισμού, θα έλεγα. Ευκαιρία βέβαια με αυτό δεν είναι το πώς θα πάει απόψη η βραδιά τόσο, ελπίζω να πάει καλά, αλλά από την περσινή και τη φετινή αυτό που θα θέλαμε είναι να δημιουργηθεί ένας πυρήνας για κάτι δυσκολότερο, για κάτι πιο απαιτητικό και να μπορέσουμε του χρόνου ή τα επόμενα χρόνια να γίνει όλος για τέτοιες εκδηλώσεις. Θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Επειδή τα τελευταία χρόνια έτσι στην Ελλάδα δεν έχουμε συνηθίσει να έχουμε τέτοιες εκδηλώσεις σε επίπεδο τοπικό όπως είναι δύο κοινότητες. Λοιπόν, εδώ από ό,τι αντιλαμβάνομαι η περιοχή είναι μια περιοχή με παλιά αρχοντικά, με ωραία αρχιτεκτονική, με πολύ όμορφο τοπίο. Πιστεύετε ότι αυτοί οι τόποι μπορούν να γίνουν πόλος έλξης τέτοιων εκδηλώσεων που καλλιεργούν το πνεύμα και την αισθητική γενικότερα? Ναι, οι χώροι καλλιεργούν αυτό το πνεύμα, αν μπορούν να το καλλιεργήσουν. Αυτό που πρέπει να ψάξουμε είναι πόσο οι άνθρωποι μπορούν, είναι έτοιμοι να αποδεχτούν ή να δημιουργήσουν ένα τέτοιο κλίμα. Και νομίζω ότι τα χωριά μας, τα οποία είναι αριστουργηματικά από κάθε άποψη, καλέστε και έχουν αρχιτεκτονική μοναδική, ότι προσφέρουν για τέτοιες εκδηλώσεις, αρκεί να βρεθούν μερικοί άνθρωποι που να έχουν μια αγάπη, ένα πάθος, μια δύναμη. Χρόνια τώρα διαβήκανε που έναν καιρό μες στη χώρα, στη θάλασσα εκεί ζούσε όμορφη κόρη, την Τζέλισταρο, που την έλεγαν Άναμπελή. Ζούσε η κόρη ζητώντας να την αγαπώ και αυτή να είναι για μένα τρελή. Ήμουν τότε παιδί, μα κι αυτή ήταν παιδί, μες στη χώρα, στη θάλασσα εκεί. Νιώθαμε όμως αγάπη που ήταν πάνω από αγάπη. Κι τέτοια αγάπη που τα φτερωτά Σεραφείου του ουρανού μας ζηλεύαν πολύ. Ναι, το λένε όλοι πια μες στη χώρα, στη θάλασσα εκεί, που ήρθε άνεμος τη νύχτα από το σύννεφο πέρα να σκοτώσει την Άναμπελή. Μα μη τη αγγέλη στους πάνω ουρανούς, μη τη δαιμόνη κάτω από τη γη μπορούν να χαρούν, να χωρίσουν ποτέ την ψυχή απ' της Άναμπελή. Γιατί καθώς προβάλλουν τα αστέρια, στην αγκαλιά μου έχω την Άναμπελή. Και καθώς βγαίνει το φεγγάρι, βλέπω πάντα την Άναμπελή. Δήμαρχε, μια ιδιαίτερη εκδήλωση για δεύτερη χρονιά φέτος στην πρωτεύουσα του Δήμου Συμφωνίας, με ιδιαίτερο χαρακτήρα. Ποιος ήταν ο λόγος της αρχής αυτών των δραστηριοτήτων που έχουν ένα πιο ποιοτικό χαρακτήρα στο Δήμο σας? Μια παρέα πέρυσι αποφάσισε να μας κάνει την έκπληξη, έτσι να μας κάνει μια όμορφη βραδιά κάτω από την Παρσέλινα. Εμείς αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να στηρίξουμε τέτοιες προσπάθειες, οι οποίες είναι θετικές, που έχουν σχέση με πολιτισμό, που έχουν σχέση με τέχνη και θεωρώ ότι φέτος βλέπεις ότι έχει γίνει το διαχώρητο στην αυλή του παλιού Δημοτικού Σχολείου της Νικήτης. Το κάνουμε και αύριο στο Δημοτικό Σχολείο της Σικιάς. Ελπίζω να η επιτυχία να είναι το ίδιο όσο και εδώ σήμερα. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Πάντα θα στηρίζουμε εκδηλώσεις που έχουν σχέση με τον πολιτισμό. Εκείνο που ήθελα να πω είναι το εξής, ότι ο Δήμος Συμφωνίας, τα χωριά του είναι τα περισσότερα παραδοσιακά. Παραδοσιακοί οικισμοί όμορφοι, οι οποίοι έχουν ένα χαρακτήρα καθαρά αρχιτεκτονικής, μεχανικής, χαλκιδικιώτικης και βέβαια
Θέλω να ρωτήσω, έχετε σκοπό αυτό να το προεκτείνετε και στα υπόλοιπα μέρη και να δώσετε μία άλλη νότα στο θέμα των εκδηλώσεων που αφορούν καθαρά το ελληνικό στοιχείο? Όπως έχετε δει και έχετε διαπιστώσει, έχουμε κάνει αναπλάσεις και αισθητικές παρεμβάσεις και στον οικισμό της Νικήτης και στον οικισμό του Αγίου Νικολάου και στον οικισμό της Οικιάς, παλιοί οικισμοί με ιδιαίτερο πολιτισμικό στοιχείο. Χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί αυτοί οι οικισμοί είναι πανέμορφοι, οι παλιοί οικισμοί αυτών των χωριών. Σε λίγο ξεκινάει και η ανάπλαση του μετακλησίου. Φυσικά πρέπει να προχωράμε σωστά από τις ρίζες μας. Και νομίζω ότι οι ρίζες είναι η δύναμη της έκφρασης και του πολιτισμού αλλά και της κοινωνίας γενικότερα. Εδώ στη Σιθωνία, πέρα από ένα έργο το οποίο θέλω να πιστεύω ότι γίνεται, ένα έργο υποδομής, γίνεται και ένα κοινωνικό έργο και ένα έργο πολιτισμού. Και αυτό χαίρομαι για αυτό το θέμα που και εμείς υποστηρίζουμε αυτές τις δράσεις και αυτές τις ενέργειες. Γλώσσα μου έδωσαν ελληνική, το σπίτι φτωχικό στις αμμουδιές του ομήρου. Μονάχη έγνοια η γλώσσα μου στις αμμουδιές του ομήρου. Εκεί σπάρει και πέρχες ανεμόδαρτα ρήματα, ρεύματα πράσινα μες στα γαλάζια. Όσα είδα στα σπλάχνα μου να ανάβουνε, σφουγγάρια μέδουσες με το πρώτα λόγια των σιρήνων, όστρα καρόδινα με τα πρώτα μαύρα ρίγη. Μονάχη έγνοια η γλώσσα μου με τα πρώτα μαύρα ρίγη. Εκεί ρόδια, κηδόνια, θεοί μελαχρινοί, θείοι και ξάδελφοι, το λάδι αδειάζοντας μες στα πελώρια κιούπια και πνοές από τη ρεματιά, ευωδιάζοντας λιγαριά και σχήνο, σπάρτο και πιπερόριζα, με τα πρώτα πιπίσματα των σπίνων, ψαλμωδίες γλυκές με τα πρώτα δόξαση. Μονάχη έγνοια η γλώσσα μου με τα πρώτα δόξαση. Εκεί δάφνες και βάγια, θυμιατό και λιβάνισμα, τις πάλες ευλογώντας και τα καριοφύλια, στο χώμα το στρωμένο με τα μπελομάντιλα, κνήσες, τσουγκρίσματα και Χριστός Ανέστη με τα πρώτα σμπάρα των Ελλήνων, αγάπες μυστικές με τα πρώτα λόγια του ύμνου. Μονάχη έγνοια η γλώσσα μου με τα πρώτα λόγια του ύμνου. Και χρυσές ελιές, μοιάζεις Ελλάδα μου όπως θες, φωτιά κέρας στο φως της μέρας. Και μια Ευρωπαία στο κλαρί, την άλλη αρχαία πρωτομή. Γιατί γύρνα και δείξε μου το δρόμο σου ξανά, κομμάτια μου. Σαν γραμματέλειο το που έσβησε ο καιρός, ονόματα και χρώματα.
Να τα δέντρα τα κλαριά και έχουν πετάξει μακριά πουλιά κι αστέρια σε ξένα χέρια. Έτσι τα πάντα μου γελάς, παιδιά είμαστε της λησμονιάς. Ακούω χαμένος, σαν ζαλισμένος. Στον ουρανό σου θέλω απόψε να ανεβώ, να σε βρω. Αγκαλιάσέ με στο σκοτάδι σου να πω. Μάγισσα, σ' αγάπησα. Ιδιαίτερος χαρακτήρας της εκδήλωσης είναι η απόψινη Πανσέλινος που σκεφτήκαμε από πέρσι, είναι η δεύτερη χρονιά που επαναλαμβάνεται, να πλαισιώσουμε κάποια ποίηματα με ωραία μουσική και να κάνουμε μια ήσυχη βραδιά, μια γλυκιά βραδιά για την Πανσέλινο. Αυτό είναι η ιδέα. Επιλέξαμε ποίηματα από τους μεγάλους μας ποιητές, τον Καδάφη, τον Ρίτσο, τον Ελίτη, τον Εγκονόπουλο, τον Σεφέρη και πολλούς άλλους και μουσικές από τους μεγαλύτερους μας συνθέτες, Χατζηδάκη, Θεοδωράκη και ελπίζουμε όλο αυτό να κυλήσει έτσι όμορφα τώρα το πράγμα. Είναι η δεύτερη χρονιά από την ώρα. Ναι. Οι εντυπώσεις ποιες είναι του κόσμου? Πέρσι ήταν πάρα πολύ ωραία η αποδοχή που είχε ο κόσμος και έτσι και αυτό σκεφτήκαμε και να το επαναλάβουμε φέτος και να... Γιατί φαίνεται ότι ήταν κάτι, περάσαμε ωραία, ήταν μια ωραία δουλειά. Ναι, ο κόσμος αγαπά, γιατί τα τελευταία χρόνια γενικώς στην Ελλάδα ακούμε περίεργα πράγματα και εγώ πιστεύω ότι η τέχνη σε εμάς, είμαστε μια χώρα η οποία έχει προάγει τον πολιτισμό γενικότερα και νομίζω ότι αυτό το έχουμε. Εσείς πιστεύετε ότι σε τοπικό επίπεδο αυτό υπάρχει? Νομίζω ναι, υπάρχει και... Θα στελεχώσουν και θα παρακολουθήσουν. Πέρσι ήταν μια μεγάλη έκπληξη η συμπεριφορά και η ανταπόκριση του κόσμου. Εκτός το ότι ήταν πάρα πολύ ο κόσμος, αλλά η προσήλωση σε όλη την εκδήλωση ήταν υποδειγματική. Πιστεύω ότι με την κρίση ο κόσμος έχει περισσότερη ανάγκη από καλλιτεχνικά θέματα. Λίγο έχει για να ξεφύγει. Δηλαδή, έχει ανάγκη για να βαθύνει περισσότερο μέσα του. Ναι, νομίζω ναι. Έτσι είναι. Υπήρχε νύχτα και χάος μοναχά, πλατής τάρταρος και έλευος μάθημα. Ούτε αέρας υπήρχε, ούτε γη ή ουρανός. Τότε, μέσα στου ερεύου στον κόρφο τον απέραντο, ένα άσπρο αυγό στην αυγή και στην αρχή η μαυροφτέρουγη νύχτα γεννάει. Κι όταν ήρθε ο καιρός, από το αυγό, ο ποθητός πρόβαλε έρωτας. Είχε στις πλάτες δυο φτερούγες που αστράφταν, χρυσές. Και γοργά στο στροβίλισμα επέτα του ανέμου. Το χρώμα της αγάπης ποιος θα μου το βρει? Ποιο το χρώμα της αγάπης ποιος θα μου το βρει? Να είναι κόκκινος σαν ήλιος και ή σαν φωτιά, κίτρινο σαν το φεγγάρι θα έχει μοναξιά. Να έχει του ουρανού το χρώμα, θα
να'ναι μακριά. Να'ναι μαύρο σαν τη νύχτα, θα'ναι πόνι. Ποιο το χρώμα της αγάπης, ποιος θα μου το βρει. Να'ναι ασπρό για σεμάκι που δεν πιάνεται. Να'ναι ασπρό για σεμάκι στον αθόχαλα. Να'ναι ασπρό για σεμάκι στον αθόχαλα. Κανείς, κατάξε πως είσαι. Να'ναι το ουρανιό τόξο που δεν πιάνεται. Όλο φαίνεται πως φτάνω κι όλο χάνεται. Όλο φαίνεται πως φτάνω κι όλο χάνεται. Το χρώμα της αγάπης, ποιος θα μου το βρει. Αδερφή ψυχή, νυφούλα μου, μου την έκλεψες με μια ματιά, με μια ματιά που μου ρίξες. Σιρόπι είναι η αγάπη σου, αδερφή ψυχή, νυφούλα μου, πόσο και από το κρασί καλύτερη. Λάδι μυρωμένο από τις ανατολής στα μπαχάρια, τα χείλη σου, νυφούλα μου, στάζουνε μέλι. Μέλι και γάλα φυλάς κάτω από τη γλώσσα σου και τα ρούχα σου σκορπάνε το άρωμα του λιβάνου. Κήπος φραγμένος η αγάπη μου, μυστική πηγή, κρυμμένη κρίνη, τα υγρά χωράφια σου περιβόλι με ροδιές φορτωμένες με ζουμερά φρούτα, ανθισμένη χένα και νάρδο, μύρο και κανέλα, σαφράνι και αλόι. Τα πιο εκλεκτά αρώματα σε πλημμυρίζουν. Είσαι μια ολόδροση πηγή, πηγάδι με αθάνατο νερό που
που από το Λίβανο αναδύεται. Ξύπνα, βοριά, και εσύ, νοτιά, φυσήξτε. Περάστε από τον κήπο μου και τα κρυβά του αρώματα στην πλάση όλοι χαρίστε. Να έρθει και ο ακριβός μου στον κήπο του, να φάει και να χορτάσει. Μπήκα μέσα στον κήπο μου, αδερφή ψυχήνη, φούλα μου, και μάζεψα απ' όλα μύρο, άνθη και αρώματα. Και απ' την κερίθρα δάγκωσα, αυτή που σαν το νιό κρασί χτυπάει στο κεφάλι. Γιορτάστε, χωριανοί, και πιείτε, πιείτε μέχρι που από τον έρωτα να ζαλιστείτε. Κύριε Ξοδόν, είσαι Έλληνος, προγραμματισμός και μια εξαιρετική βραδιά ζήσαμε απόψε εδώ στον άβλιο χώρο του παλιού σχολείου της Λυκείδης. Ακριβώς. Ο Δήμος Συμφωνίας, η Δημοτική Επιχείρηση, πιστή στο ραντεβού που δώσαμε πέρυσι, επαναλαμβάνουμε για φέτος την βραδιά ποιήσης αφιερωμένη στον Άρη και στο Φεγγάρι. Ο κόσμος μας τίμησε, μας έδωσε από πέρυσι το κίνητρο να προσπαθήσουμε ακόμα καλύτερα. Φάνηκε αυτό στη σημερινή βραδιά. Βλέπουμε ότι ο κόσμος είναι διπλάσιος από πέρυσι. Ο χώρος όμως, είδατε και εσείς, όπως σου είχε ανακοινιστεί. Είμαστε σε πρόγραμμα και πιστεύω θα τελειώσουμε μέχρι το Σεπτέμβριο για να κάνουμε τα εγγένεια. Είναι μια μαγευτική βραδιά, είναι ευηλικό το τοπίο. Την βραδιά αυτή φυσικά θα την επαναλάβουμε και αύριο στην Σιγιά Δευτέρα, στο παλιό δημοτικό σχολείο. Για πρώτη φορά, πέρυσι ήταν μόνο στην Κύπρο. Θέλω και να ευχαριστήσω από καρδιά όλους όσους προσπάθησαν για να μπορέσουμε να στήσουμε αυτή την βραδιά. Τους καλλιτέχνες που χωρίς αυτούς δεν μπορεί να γίνει βραδιά. Και φυσικά το κοινό το οποίο με κατάνοιξη παρακολουθεί, γιατί χρειάζεται ησυχία. Και νομίζω ότι και φέτος βάλαμε ακόμη ένα τετραδάκι που λέμε σε αυτό που λέμε πολιτισμό, κουλτούρα αν θέλετε, παιδεία. Πιστεύω ότι υπάρχει δύναμη στην συμφωνία να αναδείξουν όλα αυτά. Και παίρνουμε κουράγιο από τον κόσμο και από όλους όσους βοηθούν εθελοντές προσφορά. Νομίζω ότι μένουμε ευχαριστημένοι πάλι. Με όλες τις απέλειες φυσικά που κάθε χρόνο τα διορθώνουμε με βάση το κύριο. Κοκκινά και βάψια μην του γυαλού. Κι η μέση του πελάγου κόκκινα χείλη. Κατεβαϊτός να πιει νερό. Κατεβαϊτός να πιει νερό. Και βάψαν τα φτερά του κόκκινα χείλη. Και βάψαν τα φτερά του κόκκινα χείλη. Το λόγιο μου φεγγάρι κόκκινα χείλη. Το λόγιο μου φεγγάρι κόκκινα χείλη. Κόκκινα χείλη, κόκκινα χείλη θύλισσα. Κόκκινα χείλη, κόκκινα χείλη θύλισσα. Και βάψε το δικό μου κόκκινα χείλη. Και βάψε το δικό μου κόκκινα χείλη. Του κόρακα το χρώμα. Μάτια αγριοπερίστερα. Ορμητικά ποτάμια που ρέουν γάλα άφθονο, αστήρευτο για πάντα. Στα μάγουλά του κάθονται μπαχάρια μυρισμένα και θησαυροί ξεχύνονται από γλυκές ανάσες.
Τα χείλη του κόκκινη λωτή, υγρά ευωδιασμένα. Τα χέρια του ράβδι χρυσού, με πάνω του στοπάζει. Το σώμα ελεφαντόδοντο, σφιχτό και γυαλισμένο. Ζαφύρια ενσωματώνονται και το ομορφαίνουν κι άλλο. Μυρί κολόνες μάρμαρο σε βάση από χρυσάφι. Μεγάλος σαν τον Λίβανο, σαν κέδρος ανδριωμένος. Το στόμα του είναι λάγνο. Είναι όλος μια ειδονή. Αυτός είναι ο αγαπημένος μου. Αυτός είναι ο δικός μου. Αυτός με τα φαρμάκια και τις πίκρες του κόβει τα ύπατα, το τέρας. Και εσύ πάει, με βαρέθηκες. Κάνεις φτερά, το ξέρω, με την Ανδρομέδα. Ποια είναι λοιπόν αυτή που σε ξετρέλανε? Η χωριάτα, που μην καν πως να κρατήσει το φουστάνι της πάνω από τον αστράγαλο, δεν ξέρει. Μαστούς και ρόγες, τώρα που ο ήλιος ξεπροβάλλει και τίνει τις κόρες με άσπρα ρίγη, τώρα που αρχίζουν τα τζιτζίκια και γδύνονται οι λογισμοί και βάφονται όλα τα λουλούδια με πράσινο και κρεμεζί. Σαν κάποια αγνή θεότη στο μαύρο φόντο της νυχτιάς λαμποκοπάς. Μα τι να μοιάζεις που ο φίβος φεύγοντας λησμόνησε στα σκότη. Ναι, σε θωρώ. Απ' τον ουρανό ξεφεύγουνε τα αστέρια και σαν πετράδια τίμητα στολίζουν τα μαλλιά σου. Ο γαλαξίας, άσπρο φως, στα μάγουλα, στα χέρια σου χύνει. Μέσα στο γάλα του βουτά την ομορφιά σου. Μα στρεφιτρέφεται από μας και μας σκοτώνει. Έρχεσαι τη Βαβυλώνα, πα στο μάτι του κυκλώνα. Πια να αγαπάς κάποια τσιγάνα, πώς τη λένε, Φατά Μοργάνα. Που είναι όμως ψέματα χοντρά και κατασκευασμένα. Και αυτό που εστίχησε σε με πληγές θανατερές, κανείς δεν το έμαθε γιατί δεν το έπασε κανένα. Μα απόψε, τώρα που έπεσε η τροπική βραδιά και φεύγουν προς τα δυτικά των μαραμπούτα σμήνι, κάτι με σπρώχνει επίμονα να γράψω στο χαρτί εκείνο που παντοτινή κρυφή πληγή μου έγινε. Μια θάλασσα μικρή, μια θάλασσα μικρή, είναι το καλοκαίρι μου, ο ερωτάς μου, ο πόνος μου. Μια θάλασσα μικρή, στα δυο σου μάτια φέρνει κάθε πρωί. Μια θάλασσα μικρή, στο δάκρυ στο τραγούδι, στο κάθε σου φιλί. Μια θάλασσα μικρή, οξυδόθηκα μες στη νοτιά των ανθρώπων, μακρινή μητέρα. Ρόδο μου, Ρόδο, αμαλό.
νύχτα του πέλαγου με κατέρεψαν, με μπομπάρδες τρικάταρτες και μου ρίξανε αμαρτία. Την παρθένα ζωή μια στιγμή